Troy Beads. Η συλλογή κοσμημάτων Troll Beads περιλαμβάνει περισσότερα από 500 αυθεντικά σχέδια χανδρών, τα οποία συνδυάζουν ζωηρές αποχρώσεις γυαλιού μουράνο, χρυσό 18 καρατίων, ασήμι 925 και τη γοητεία πολύτιμων ή μη πολύτιμων λίθων και κρυστάλλων. Κάθε χάνδρα έχει τη δική της μικρή ιστορία που εμπνέεται από τη μυθολογία, τη φύση, την αστρολογία, τη μυθοπλασία και τα αντικείμενα της καθημερινότητάς μας. Κάθε σχέδιο είναι μοναδική δημιουργία από τους 20 παγκοσμίως αναγνωρισμένους σχεδιαστές που σχεδιάζουν για την Troll Beads, αποδίδοντας πάντα ιδιαίτερη προσοχή στη λεπτομέρεια και με τις υψηλότερες ποιοτικές προδιαγραφές. Τα κοσμήματα Troll Beads επιτρέπουν στους πελάτες να δημιουργήσουν το προσωπικό τους κομμάτι, επιλέγοντας οι ίδιοι τις χάνδρες, διατηρώντας έτσι τη γοητεία του προσωπικού και του πρωτότυπου. 400 χάνδρες για βραχιόλια, σκουλαρίκια και πολλά συμπληρωματικά αξεσουάρ mix and match σε επιλεγμένα κοσματοπωλεία σε όλη την Ελλάδα, στο Golden Hall, στο Attica City Link και Attica Golden Hall. Πληροφορίες και αποκλειστική διάθεση για την Ελλάδα, iDeros. Τηλέφωνο επικοινωνίας 210 32 21 801 www.trollbeads.gr.